Η αλήθεια είναι πως ο εγκλεισμός και η καραντίνα μας έχει επηρεάσει όλους. Και πολύ περισσότερο τους φοιτητές, οι οποίοι είναι νέοι άνθρωποι και μάλιστα οι πρωτοετής, περίμεναν κάτι διαφορετικό στη ζωή τους από αυτό που ζουν τώρα, από αυτό που βιώνουν τώρα. Στη γραμμή μας έχουμε τον Γιώργο τον Αλμπάντη, είναι φοιτητής λογιστικής χρηματοοικονομικής στην Καβάλα, στο Πανεπιστήμιο της Καβάλας, και φυσικά θα μας πει περισσότερα. Γεια σου Γιώργο. Γεια σας. Βέβαια ακόμα δεν έχω καταλάβει ότι είμαι φοιτητής, γιατί με αυτή την κατάσταση δεν μπορούμε να ζήσουμε ό,τι ζει ένας φοιτητής. Περισσότεροι από τους συμφοιτητές σου, αλλά και από φοιτητές σε όλα τα πανεπιστήμια της χώρας, δεν έχουν δει καν τη σχολή τους, δεν έχουν πάει καν να δουν ποια είναι αυτή η σχολή. Δεν έχουν πάει ούτε στον τόπο στον οποίο υποτίθεται ότι θα σπουδάσουν, έτσι δεν είναι? Εννοείται, αλλά εγώ έχω πάει μία φορά για να έχω μία άποψη πριν τη δηλώσω στο μηχανογραφικό μου, οπότε ξέρω σαν κτηριακή δομή πώς είναι η σχολή μου. Πώς βιώνετε εσείς οι φοιτητές τώρα αυτή την καραντίνα? Εγώ προσπαθώ να με βοηθήσει αυτή η καραντίνα ώστε να περάσω τα μαθήματά μου και αφού δεν έχω κάτι καλύτερο να κάνω, να συγκεντρωθώ σε αυτά και να τα περάσω, αν όχι όλα, τα πιο πολλά. Τώρα που δεν γίνεται να βγείτε σε καταστήματα εστίασης, σε καφέ, σε μπαρ, σε κλαμπ, πώς διασκεδάζετε, πώς ψυχαγωγείστε, πώς γεμίζετε έτσι λιγάκι τη ζωή σας? Αυτό μας εξυπηρετεί το ίντερνετ και έχουμε διάφορες ομαδικές και κάνουμε από εκεί βιντεοκλήσεις για να βρισκόμαστε με τα παιδιά ή καμιά μετακίνηση 6 ανά 2-3 άτομα για να βρεθούμε να πούμε τα νέα μας. Φιλοδοξείτε ότι όλο αυτό, και όταν λέω φιλοδοξείτε, ενώ εσύ, οι φίλοι σου Γιώργο, οι συμφοιτητές σου, θα περάσει αυτό όλο και θα πάτε σε ένα άλλο level, όπως το λέτε και εσείς στη γλώσσα σας? Εγώ πιστεύω ότι θα περάσει και θέλω να περάσει και θέλω να είμαι αισιόδοξο και να τα βλέπω όλα τα πράγματα θετικά και να κρατάω μόνο αυτά, και πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα περάσει και θα βγούμε και σοφότεροι από αυτό, γιατί θα έχουμε μάθει τι είναι ο εγκλεισμός, να μετράμε τα πράγματα, τι έχει αξία τελικά στη ζωή και τι όχι. Οπότε θα με βοηθήσει όλο αυτό που συνέβη στη ζωή μου. Το 2020 πάντως πρέπει να πούμε ότι ήταν μια πολύ ιδιαίτερη χρονιά για σας, τους μαθητές που τελειώσατε το Λύκειο. Γιατί ούτε τα μαθήματα έγιναν κανονικά, κάποιοι συμμαθητές σας τότε στην τρίτη Λυκείου δεν πήγαν ούτε την πολυπόθη εκδρομή, δεν κατάφεραν να πάνε λόγω και της καραντίνας, και μάλιστα και οι εξετάσεις δόθηκαν με έναν τρόπο τελείως διαφορετικό. Όλα ήταν διαφορετικά σε αυτή τη χρονιά που τελειώνει σε λίγες μέρες. Ήταν πολύ δύσκολο, αλλά ευτυχώς εμείς προλάβαμε και πήγαμε και την εκδρομή μας, και ειδικά στην Ιταλία, μία εβδομάδα πριν παγώσουν τα πάντα. Και γενικά αυτοί οι τελευταίοι μήνες που κάναμε μάθημα μέσω των λάπτοπ, των κινητών, ο καθένας ό,τι είχε, εμένα δεν μου προσέφεραν τίποτα. Ήταν σαν 4 μήνες να μην έκανα μάθημα. Ναι, εσείς πρέπει να πούμε ότι ήσασταν από τους τυχερούς που προλάβατε και πήγατε εκδρομή. Κάποιοι δεν το κατάφεραν και η εκδρομή αυτή η μεγάλη είναι ένα όνειρο ζωής για όλους τους μαθητές. Και ειδικά όταν φτάνουν στην τρίτη Λυκείου, αυτό ονειρεύονται, έτσι δεν είναι Γιώργο? Ναι, πιστεύω ότι μόνο αυτό θα μου μείνει από όλη μου την πορεία σαν μαθητής. Και κάποιοι που δεν την επιλέγουν να την πάνε ενώ μπορούν, πιστεύω ότι είναι λάθος. Και πρέπει να πούμε ότι ήσουν και πρόεδρος του 15 μελούς, έτσι, δηλαδή... Ναι, δηλαδή την ένιωσα στο πετσί μου για να την οργανώσω και να καταφέρουμε να πάμε στην Ιταλία. Τώρα είμαστε λίγο πριν από τις γιορτές. Σας ελπίσουμε ότι με τη νέα χρονιά θα αρχίσουν να λειτουργούν και πάλι οι σχολές, τα πανεπιστήμια, και όλος ο κόσμος θα μπορέσει να ξαναγυρίσει στην κανονικότητά του. Εύχομαι λοιπόν καλές γιορτές σε σένα και στους συμφοιτητές σου και να πάνε όλα καλά. Και εγώ θέλω να πω πάνω από όλα υγεία σε όλο τον κόσμο, να το βλέπει όσο πιο αισιόδοξα μπορεί και να χαμογελάει ό,τι και να γίνεται, γιατί είναι μεταδοτικό. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια σας.